Αναπληρωματική. Την πέμπτη της νίκης σε 6 παιχνίδια πανηγύρισε η Παναχαϊκή, που επικράτησε με 4-2 του Πανηλιακού στον Πύργο και παρέμεινε στο κυνήγι της ΑΕΚ. Πάντως οι γηπεδούχοι ήταν αυτοί που πήραν κεφάλι στο σκορ μόλις το πρώτο λεπτό με την κεφαλιά του Τσίτα. Οι πατρινοί προσπάθησαν να απαντήσουν με το Στεργίδη στο 31 και τα κατάφεραν 3 λεπτά αργότερα. Μετά την παλιά του Μαρουκάκη, ο διαιτητής καταλόγησε πέναλτι σε πτώση του Στεργίδη, απέβαλε τον Μαζιώτη με δεύτερη κίτρινη κάρτα και ο Ντακώστα ευστόχησε από την άσπρη βούλα, φέρνοντας το μάτς στα ίσα. Η ομάδα του Δημήτρη Σπανού κατάφερε να πετύχει και δεύτερο γκολ σε κομβικό σημείο του αγώνα, λίγο πριν το ημίχρονο με τον Στεργίδη. Το δεύτερο μέρος ξεκίνησε όπως τελείωσε το πρώτο για την Παναχαϊκή, με γκολ. Ο Ντακώστα εκτέλεσε το κόρνερ και ο Μπαλού με κεφαλιά ανέβασε τον δείκτη του σκορ στο 1-3. Οι φιλοξενούμενοι όμως δεν σταμάτησαν εκεί και έφτασαν και σε τέταρτο γκολ με τον Πατινιώτη στο 61ο λεπτό. Το παιχνίδι ουσιαστικά είχε κρυθεί όταν ο Τσίτας με το δεύτερο προσωπικό του γκολ στο παιχνίδι έγραψε το τελικό 2-4 στο 74ο λεπτό. Αξίζει να σημειωθεί πως οι γηπεδούχοι τελείωσαν το μάτς με 9 παίκτες λόγω της αποβολής του Χατζόγλου με δεύτερη κίτρινη κάρτα στις καθυστερήσεις. Δεν θα πω ότι για τη διαιτησία όταν είναι πέρσι Παναχαϊκής, αλλά просто ξέρω ότι ο συγκεκριμένος κύριος είναι κακός διαιτητής. Εγώ προσωπικά στα προπονητής του κατατάσσω μέσα στους πιο κακούς διαιτητές στη Football League. Δηλαδή ότι ήταν σκεμμένα. Λάθος ήταν εκεί πέρα. Νομίζω ότι ήταν πέναλτι. Δεν μας έδωσε μας πέναλτι. Νομίζω ότι αυτά τα έκανε από ότι είναι κακός διαιτητής. Κάποιο παιχνίδι μπορεί να είναι εναντίον της Παναχαϊκής. Εγώ είμαι ευχαριστημένος. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τα παιδιά και από το σκορ και από το σκορ. Γιατί παρόλο ότι δεχθήκαμε ένα γκολ, μείναμε πίσω, δείξαμε ότι έχουμε το ψυχικό στένος και την αγωνιστική δυνατότητα να ανατρέψουμε την κατάσταση, να διευρύνουμε το σκορ και να ανοίξουμε το παιχνίδι. Μάλιστα σε κάποια στιγμή ίσως να μπορούσαμε να τελειώσουμε και άλλες φάσεις περισσότερες.